Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Αν σου αρέσουν τα παράξενα φαινόμενα, αν είσαι λάτρης του μυστηρίου, τότε πριν ξεκινήσουμε πάτα το κουμπί που λέει εγγραφή και την καμπανούλα για να ειδοποιείσαι άμεσα για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Με το σημερινό επεισόδιο θα γνωρίσουμε ένα πολύ μυστηριώδες μέρος. Ένα μέρος που έχει γίνει αντικείμενο μελέτης από πολλούς λάτρες του παράξενου και του ανεξήγητου. Ταξιδεύουμε μέχρι την Αμερική και συγκεκριμένα βορειοδυτικά της Γιούτα. Εκεί μας περιμένει το ράντσο Bigelow, γνωστό και ως Skinwalker Ranch. Άλλες ονομασίες που του έχουν δώσει είναι Gorman Ranch, Hunted Ranch και Sherman Ranch. Πρόκειται για ένα κτήμα 480 περίπου στρεμμάτων, στο οποίο έχουν αναφερθεί αμέτρητες θεάσεις UFO, ανεξήγητοι ακροτεριασμοί ζώων και πολλά ακόμα παράξενα περιστατικά. Αν και τα μυστηριώδη γεγονότα έχουν ξεκινήσει να καταγράφονται από τη δεκαετία του 50, μερικές από τις πιο παράξενες ιστορίες έχουν συμβεί σε ένα ζευγάρι, τον Terry και την Gwen Sherman, που αγόρασε το ράντσο το 1994. Οι Sherman ως κτηνοτρόφοι έψαχναν ένα πιο μεγάλο και άνετο μέρος για να ζήσουν αυτοί και τα δυο τους παιδιά, αλλά και για να επεκτείνουν τις εργασίες τους. Βρήκαν λοιπόν το συγκεκριμένο ράντσο, το οποίο για άγνωστο λόγο είχε καταληφθεί αρκετά χρόνια. Ο Terry Sherman θεώρησε ότι πρόκειται για μια μεγάλη ευκαιρία, καθώς η τιμή πώλησής του ήταν αρκετά χαμηλή. Κατά την πρώτη τους επίσκεψη εκεί, παρατήρησαν ότι στις πόρτες του βασικού σπιτιού του ράντζου δεν υπήρχε μία, αλλά συνήθως 3, 4 έως και 5 κλειδαριές. Αυτό τους παραξένεψε αρχικά. Στη συνέχεια όμως, θεώρησαν ότι οι προηγούμενοι ιδιοκτήτες ίσως είχαν αιμονή με την ασφάλειά τους. Επίσης, στους τοίχους ήταν κρεμασμένες χοντρές και βαριές αλυσίδες που κατέληγαν σε μεγάλα περικάρπια. Έμοιαζαν σαν να υπήρχαν εκεί για να συγκρατούν κάτι πολύ μεγάλο και άγριο. Την πρώτη μέρα που εγκαταστάθηκαν στο κτήμα σαν ιδιοκτήτες, είδαν ένα μεγάλο λύκο να τους κοιτάζει από απόσταση. Προσπάθησαν να τον πλησιάσουν με σκοπό να τον εξημερώσουν, ιδέα που όπως αποδείχτηκε δεν ήταν καθόλου έξυπνη. Ο λύκος στην αρχή ήταν αρκετά υπάκουος. Στη συνέχεια όμως, εντελώς ξαφνικά, επιτέθηκε με μανία σε ένα μικρό μουσχάρι. Τα δύο παιδιά του Sherman ξεκίνησαν να το χτυπούν με φτιάρια, προσπαθώντας να σώσουν το άτυχο βοηδές. Ο λύκος όμως δεν αντιδρούσε. Τότε ο Terry Sherman πήρε ένα όπλο και πυροβόλησε το λύκο στο κεφάλι, χωρίς όμως το προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Ο λύκος δεν φάνηκε να ενοχλείται από τις σφαίρες, αλλά ούτε και να τραυματίζεται, μέχρι που τράπηκε σε φυγή. Το ζευγάρι προσπάθησε να τον ακολουθήσει, αλλά δεν τα κατάφερε για πολύ. Εντελώς ξαφνικά, και ενώ τον έβλεπα να τρέχει μπροστά τους με κατεύθυνση προς το δάσος, εξαφανίστηκε. Το γεγονός αυτό ήταν μόνο η αρχή μιας σειράς παράξενων γεγονότων για την οικογένεια Sherman. Ακολούθησαν θεάσεις UFO, η ανεξήγητη και μακάβρη αποτέφρωση 3 από τα σκυλιά τους, ακροτεριασμοί των βοηδών τους και πολλά ακόμα περιστατικά. Μέσα σε διάστημα μικρότερο των 2 ετών, οι Sherman είχαν χάσει το 20% του κοπαδιού τους. Το σύνηθες για ένα κτηνοτρόφο της περιοχής είναι να χάνει ένα έτος το 1%. Να αναφέρω εδώ ότι το παράξενο με τα νεκρά βοηδή ήταν ότι είχαν ακροτεριαστεί με τέτοιο τρόπο που γύρω τους δεν υπήρχε καθόλου αίμα. Κομμένα αυτιά και μέρη του δέρματος έμοιαζαν να λείπουν από το βασικό σώμα με τη βοήθεια κάποιου λέιζερ. Επίσης, η ψυχολογική κατάσταση των Sherman ήταν κακή. Οι συνεχείς όμοιοι εφιάλτες που έβλεπαν όλα τα μέλη της οικογένειας και τα συνεχόμενα ανεξήγητα περιστατικά τους ανάγκασαν να πουλήσουν το ράτζο 2 χρόνια μετά
το 1996 έναντι $200.000. Ο αγοραστής αλλά και ιδιοκτήτης του ράντζου μέχρι σήμερα, Robert Bigelow, είναι ο ιδρυτής του Εθνικού Ινστιτούτου Discovery Science, NIDS, ο οποίος ήθελε να μελετήσει τα μυστήρια που περιβάλλουν το ράντζο. Επιστήμονες από το NIDS λοιπόν μετακόμισαν στο ράντζο και ξεκίνησαν τις έρευνές τους τον Αύγουστο του 1996. Εγκατέστησαν βιντεοκάμερες και άλλο ευαίσθητο εξοπλισμό παρακολούθησης. Επίσης, έχτισαν νέα περίφραξη και δημιούργησαν θέσεις παρατήρησης με εκπαιδευμένους παρατηρητές, με την ελπίδα να συλλέξουν στοιχεία για επιστημονική μελέτη. Την πρώτη νύχτα, ανέφεραν ότι είδαν δύο φωτεινές κίτρινες σφαίρες να αιωρούνται 15 έως 20 πόδια από το έδαφος. Καθώς πλησίαζαν πιο κοντά στα φώτα, είδαν έναν άνθρωπο που θύμιζε ζώο να σκραφαλώνει ψηλά σε ένα δέντρο. Κινήθηκαν προς τη μεριά του δέντρου για να ρίξουν μια πιο προσεκτική ματιά. Ένας κτηνοτρόφος που συνόδευε τους επιστήμονες πυροβόλησε το ζώο ισχυριζόμενος ότι δεν θα επέτρεπε σε αυτό το τέρας να σκοτώσει άλλα βοηδή τους. Θεωρώντας ότι το ζώο τραυματίστηκε, έψαξαν για ίχνη αίματος αλλά δεν βρήκαν τίποτα. Αυτό όμως που τους τάραξε ήταν τα μεγάλα ίχνη από πατημασιές που βρήκαν στο χιόνι. Ξεκάθαρα έδειχναν ότι το ζώο είχε μεγάλα πόδια ανθρώπου με πολύ μακριά νύχια. Η NIDS για πολλά χρόνια υπέκρυπτε όλα αυτά τα συμβάντα αλλά και τα στοιχεία που συνέλεγε προκειμένου να μην διαταράξει το κοινό και να συνεχίσει απρόσκοπτα την έρευνά της. Οι συχνές εμφανίσεις ανθρωποειδών πλασμάτων ήταν η αφορμή για να ονομαστεί το ράντζο σε Skinwalker, έμπνευση η οποία προήλθε από ένα χαρακτήρα των ηθαγενών φυλών Ναβάχο. Ο Skinwalker λοιπόν ήταν κάτι σαν λυκάνθρωπος ή σαν μάγος που μπορούσε να μεταμορφωθεί σε οποιοδήποτε πλάσμα της επιλογής του. Με αφορμή όλα τα μυστήρια και ανεξήγητα του ράντζου αυτού και με βάση τις καταγραφές που έχουν συλλεχθεί, το 2013 κυκλοφόρησε μια ταινία με τίτλο Skinwalker Ranch. Ο Τέρι Σέρμαν είχε ισχυριστεί ότι είδε πραγματικά εξωγήινους να βγαίνουν από ένα UFO. Ανθρωπόμορφα όντα, ύψους άνω των 7 ποδιών, ντυμένα με μία μαύρη στολή με βαρύ και μεγάλο εξοπλισμό, να παρατηρούν το περιβάλλον του ράντζου. Σας ευχαριστώ που ταξιδέψαμε μαζί για να γνωρίσουμε το Skinwalker Ranch ή αλλιώς το ράντζο του τρόμου. Όσοι θέλετε και είστε λάτρεις του μυστηρίου, πατήστε εγγραφή στο κανάλι μου και την καμπανούλα για να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε ένα like και share και αφήστε ένα σχόλιο για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλατε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.